Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε το πρόγραμμα του Ηράκλειο. Μισό λεπτό. Εντάξει, πιστεύω σήμερα κάναμε ένα καλό παιχνίδι, ήταν ένα καλό τεστ και παιδιά πιστεύω δείξαμε αρκετά πράγματα αυτό που ζητάμε μέσα στο παιχνίδι. Πήραμε και μια νίκη, γιατί χρειαζόμαστε παιδιά να πάρουν λίγο πάνω τους. Δηλαδή εμείς προγραμματισμό που έχουμε κάνει, εγώ δεν περίμενα τα προηγούμενα δύο παιχνίδια να είμαστε καλοί λογικά, δηλαδή έχω μάτι και με αρέσει να νικάω παιχνίδια ανεξάρτητα τι εμφάνιση έχεις. Ήξεραμε, γιατί είχαμε δυνατές προπονήσεις, ξέραμε πότε να είμαστε έτοιμοι. Να είμαστε εκεί που πρέπει να είμαστε έτοιμοι και πιστεύω σήμερα παιδιά δείξανε μόνο μία εικόνα που να έχουμε στο πρωτάθλημα. Ότι έπαιξε ρόλο και το γήπεδο που είναι πιο μεγάλο σχέση με τα προηγούμενα. Πιστεύω και αυτό έπαιξε ρόλο. Ήταν και πιστεύω και Θεός μας βοήθησε με αυτή τη βροχή, γιατί ήταν πολύ όμορφο για ποδοσφαιριστή ένα καλό παιχνίδι. Λογικά, αν είναι μικρά κήπεδα και η ομάδα αμήνεται, έχει πάντα πλεονέκτημα. Και πρέπει να τους ανοίξεις όσο μπορείς πιο γρήγορα. Αυτά τα παιχνίδια να έχουμε και εδώ, δηλαδή πιστεύω όλα τα παιχνίδια να έχουμε ομάδες να είναι κλειστές και θέλουμε σίγουρα να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι, περισσότερα αμυντική τετράδα και τερματοφύλακα, γιατί μπορούμε στα παιχνίδια να έχουμε μία, δύο, τρεις φάσεις από αντίπαλο και εκεί που πρέπει να είμαστε 100% έτοιμοι να μπορούμε να καταρρίσουμε φάσεις. Σκέφτηκα σήμερα μπορούσα να αφήσω παιδιά και λίγο περισσότερα, γιατί πιστεύω να είχαμε και καλύτερο ρυθμό, μετά χαλάσαμε λίγο εικόνα. Εντάξει, οι παιδιά δουλεύουν πραγματικά από πρώτη μέρα. Κάναμε ένα πάρα πολύ δύσκολη προετοιμασία. Τα παιδιά ξέρανε πώς θα ήταν έτοιμοι τότε πότε ήρθαν, γιατί πολλοί ήταν πολύ κάτω από αυτό που περίμεναμε και γι' αυτό λόγο είχαμε αυτή τη δυνατή προετοιμασία. Συνεχίζουμε, ήταν καλό και οι παίκτες να πάρουν λίγο αυτοπεποίθηση, να νικήσουμε και πιστεύω σήμερα αν είμαστε λίγο προσεκτικοί μπορούσαμε να βάλουμε και περισσότερα τέρματα και αυτό σίγουρα να τους περάσω και αύριο. Δηλαδή εκεί που μπορείς να βάλεις γκολ πρέπει να τελειώνεις. Η άποψή σας για τους δύο ποδοσφαιριστές που δοκιμάστηκαν, τον έναν τον γνωρίζετε καλύτερα. Εντάξει, πιστεύω ο Μπάμπα έδειξε και σήμερα ένα καλή εικόνα, είναι και περισσότερες μέρες μαζί μας. Πιστεύω με αυτόν όποτε ήδη έχω δώσει πράσινο φως να τελειώνουμε. Για Σότα, εντάξει είναι δύσκολο αν μία φορά έρχεσαι. Μόνο εμείς δεν έχουμε χρόνο να περιμένουμε, ψάχνουμε και είμαστε με επαφές με μια πολύ καλύτερη λύση και μακάρι αυτή η λύση να την έχουμε. Υπάρχει κάτι στα σκαλιά γιατί τελειώνουν και οι μέρες της επόμενης αγωνιστικής. Υπάρχει. Συζητάνε, αν βρούμε τιμή, καλή, δηλαδή εκεί τα παιδιά να καταλαβαίνετε από πόσα οικονομικά είσαι δυνατός, έτσι παίκτης μπορείς και να φέρεις. Πιστεύω είμαστε στον καλό δρόμο, έχουμε επαφές με έναν παίκτη, εγώ εύχομαι να τελειώνουμε το παίκτη, γιατί είναι μέσα επιθετικός εκεί ακριβώς που χρειαζόμαστε, γιατί πίσω από σέντρα σαν δεκάρι και παίζει και δύο άκρες, είναι ποιοτικός παίκτης και μακάρι να το τελειώσουμε. Σήμερα είχαμε την πρώτη παρουσία του Μπέντζαμιν Νουάτς. Εντάξει, είναι παγκόσμια. Καμία χώρα και καμία άλλη χώρα δεν γίνεται αυτά. Πήραν αυτή η απόφαση, ανεξάρτητα έχω δει πολλές φορές, ανεξάρτητα αν ήταν ένα όμορφο, δύο όμορφους. Εμείς πρέπει να είμαστε αυτοί που πρέπει να είμαστε, γιατί αυτή η ομάδα αξίζει να γυρίσει στη Super League και αυτό λόγο είμαστε όλοι εδώ και εγώ έχω πάρει αυτή η απόφαση, ανεξάρτητα πόσα προβλήματα έχει αυτή η ομάδα. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος από παιδιά, πραγματικά από πρώτη μέρα. Δούλευσαν πάρα πολύ σκληρά, δηλαδή περισσότερα παιδιά από εσάς είδατε μέρος προετοιμασίας και ξέρετε τι δουλειά έχουμε κάνει και ανεξάρτητα τι να έχουμε, γιατί δεν ξέρω αν είναι αυτή η τελική απόφαση, γιατί ακόμα δεν έχουμε τελική απόφαση αν γίνει αυτό, γιατί δεν ξέρω αν πήραν όλες οι ομάδες άδεια αυτοί που πρέπει να πάρουν. Εμείς να είμαστε έτοιμοι για 15, δηλαδή αυτό που ξέρω είναι στο 15 Σεπτεμβρίου έχουμε κύπελο και να συνεχίζουμε δουλειά μέχρι 29.
να είμαστε έτοιμοι για το πρώτο παιχνίδι. Ευχαριστούμε.